22 Σεπτεμβρίου, Κυριακή, Παγκόσμια ημέρα κίνησης χωρίς αυτοκίνητο. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Καβάλας μαζί με τη Whisky Win, την ποδηλατική του ομάδα, και το Νομαρχιακό Σύλλογο ΑΜΕΑ Καβάλας μαζί με το Δήμο Καβάλας διοργανώνουν σήμερα μια εκδήλωση αφιερωμένη στα ποδήλατα, μια όμορφη ποδηλατοβόλτα που έχει ως κύριο σκοπό να δείξει σε όλους τους κατοίκους, σε όλη την πόλη, ότι μπορούν να μετακινούνται με το ποδήλατο κάτω στο κέντρο της πόλης και φυσικά να μαζευτούν έσοδα για την στήριξη και την υποστήριξη του Make a Wish Ελλάδος. Μεγάλη συμμετοχή, γύρω στα 50 άτομα. Μπορούμε φυσικά ακόμα καλύτερα, η πρώτη χρονιά που διοργανώνεται από το σύλλογό μας. Πιστεύουμε ότι του χρόνου θα είναι ακόμα καλύτερα. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που ήρθε σήμερα. Να είμαστε γεροί, υγεία σε όλο τον κόσμο εύχομαι και του χρόνου να διοργανωθεί πάλι η ίδια δράση και να υπάρχει ακόμα μεγαλύτερη συμμετοχή. Που λέτε έτσι έκανε ο λαγός. Έτρεχε πολύ γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα. Τόσο πολύ που περηφανευόταν γι' αυτό και έλεγε πόσο γρήγορος είναι. Εκείνο το διάστημα υπήρχε μια χελώνα. Τι καλή ή τι κακή θέλετε? Καλή. Τι καλή τη χελώνα. Όχι, την κακιά τώρα. Τι κακιά.